Αγαπητοί φίλοι της ζάχαρης, καλώς ήρθατε. Είμαι σίγουρος πως έχετε κουραστεί να ακούτε «Δεν μπορείς να δοκιμάζεις τον καφέ με τη ζάχαρη», «Χαλάει ο καφές με τη ζάχαρη», πιθανότατα, αλλά τελικά η κατανάλωση καφέ είναι μαρτύριο ή απόλαυση. Άρα λοιπόν ως επαγγελματίες θα έπρεπε να φροντίσουμε να βρούμε το κατάλληλο γλυκαντικό για να απολαμβάνετε τον καφέ σας και όχι να σας βάζουμε περιορισμούς. Σε αυτή μου την αναζήτηση οδηγήθηκα σε απλά καταστήματα και σε αυτά με βιολογικά προϊόντα. Μια πολύ σημαντική πληροφορία που πρέπει να γνωρίζετε είναι ότι υπάρχει η ζάχαρη από ζαχαρότευτλα, που συνήθως είναι η λευκή ζάχαρη που βρίσκουμε στα σούπερ μάρκετ και στα μίνι μάρκετ, και υπάρχει και η ζάχαρη από ζαχαροκάλαμο που συνήθως είναι η καστανή. Μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση σε καταστήματα με βιολογικά προϊόντα που βρήκα πάρα πολλές επιλογές καστανής ζάχαρης. Όταν το έψαξα λίγο παραπάνω, κατέληξα σε κάποια συμπεράσματα τα οποία δυστυχώς δεν είναι όλα ευχάριστα. Δηλαδή υπάρχουν κάποιες εταιρείες οι οποίες παίρνουν τη λευκή τη ζάχαρη, η οποία έχει πολύ πιο ωραία υφή σαν κρίσταλλους, και τη χρωματίζουν με μελάσα για να την κάνουν καστανή. Βεβαίως υπάρχει η ζάχαρη Demerara, η οποία είναι μια ειδική επεξεργασία που έχει ξεκινήσει από την Γουινέα. Η Demerara είναι από ζαχαροκάλαμο και στην επεξεργασία επάνω αφήνουν 2 με 3% της μελάσας. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι αυτή η ζάχαρη έχει και πολύ περισσότερα οργανικά στοιχεία. Τι άλλες επιλογές βρήκα αρκετά ενδιαφέρουσες και βεβαίως φυσικές. Βρήκα αγάδι σε σιρόπι, στέβια σε σκόνη, υπάρχει βέβαια και σε υγρή μορφή. Βρήκα ζάχαρη από χουρμά που μου έκανε πολύ εντύπωση, ζάχαρη από καρύδα, 2 ειδών λευκές ζάχαρες, κρυσταλλική και ψηλή, υπάρχει διαφορά, και βέβαια όπως προανέφερα βρήκα και 4 διαφορετικές καστανές ζάχαρες. Θα δείτε στην καστανή ζάχαρη ότι εκτός από τη διαφορά στην κρυσταλλική μορφή τους, έχουν διαφορά και στο χρώμα της ανάμιξης, στο δείγμα που έχει το κάθε ένα από αυτά, και βεβαίως στην απλή μάσηση που έκανα βρήκα αρκετές διαφορές, με καλύτερη αυτή που μου μοιάζει περισσότερο ακατέργαστη, όπως βλέπετε και στη φωτογραφία. Το πείραμα που έκανα έτσι ώστε να μπορέσω να βρω τις ιδανικές αναλογίες, χρησιμοποίησα σε αυτά τα διαλύματα που βλέπετε δίπλα από την κάθε ποσότητα γλυκαντικού, χρησιμοποίησα 12 γραμμάρια σε 30 ml νερό, όσο δηλαδή είναι μία ποσότητα για μέτριο καφέ. Η συσκευή που έχω μπροστά μου είναι ένα όργανο που με τη διάθλαση του φωτός μετράει το γλυκαντικό δείκτη σε υγρά και σε ημιστέρεα, έτσι ώστε να με βοηθήσει να βγάλω καλύτερα συμπεράσματα. Παίρνουμε δηλαδή μία ποσότητα του υγρού διαλύματος, γεμίζουμε την υποδοχή, πιέζουμε να διαβάσει και μας δίνει ένα νούμερο. Στον πίνακα που ακολουθεί θα δείτε τις αναλογίες γλυκαντικού δείκτη στην ίδια αναλογία γλυκαντικής ουσίας με νερό. Συνεχίζοντας το πείραμα, έχω τοποθετήσει στα φλιτζάνια που βλέπετε την ίδια αναλογία γλυκαντικής ουσίας από όλες. Θα σερβίρω καφέ έτσι ώστε να καταλάβω κατά πόσο αλλοιώνει τη γεύση και ποιο είναι πιο κοντά στην κλασική γλυκαντική ουσία που είναι η λευκή ζάχαρη. Όπως βλέπετε χρησιμοποιώ αναδευτήρα
και όχι κουτάλι, γιατί όπως έχω αναφέρει σε προηγούμενα βίντεο, το κουτάλι δεν ανακατεύει. Το κουτάλι είναι για να τρώμε γλυκό και όχι για να ανακατεύουμε, ιδίως για να διαλύουμε συμπυκνώματα κρυστάλλων. Βεβαίως έχω βάλει και μια κούπα σκέτου καφέ για να έχω ένα σημείο αναφοράς και να δω αν όντως έχει γλυκάνει ώστε να γίνει μέτριο. Είχα βγάλει αρκετά συμπεράσματα και από την ώρα που έκανα την ανάμειξη στα μείγματα, την πυκνότητά τους δηλαδή, και δοκίμαζα και λίγο το διάλειμμα. Οφείλω να σας πω ότι με το χουρμά η γεύση δεν κρατήθηκε ίδια, παρόλα αυτά είναι αρκετά συμβατή, που σημαίνει ότι άμα σας αρέσει ο χουρμάς είναι μια πολύ καλή επιλογή. Εκεί που άλλαξε πολύ λίγο η γεύση σε σύγκριση με την λευκή ζάχαρη και την ψηλή και την κρυσταλλική, η καρύδα είχε πολύ ωραίο γευστικό αποτέλεσμα έναντι της στέβιας, η οποία αύξησε λίγο την οξύτητα. Με την αγάβη δεν είδα καμία διαφορά, έχει πολύ ωραία συμβατότητα η αγάβη, ίσως να θέλει λίγο λιγότερο. Επαναλαμβάνω, χρησιμοποίησα τα ίδια γραμμάρια, που σημαίνει ότι θα πρέπει να πειραματιστείτε στις δικές σας προτιμήσεις και να βρείτε την αναλογία. Νομίζω όμως ότι και η καρύδα και η αγάβη, παρότι έχουν λιγότερα ζάχαρα ανά 100 γραμμάρια και γλυκαντικό δείκτη, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε λιγότερη και να έχετε ένα πολύ ωραίο αποτέλεσμα μέτριου καφέ ή γλυκού, ανάλογα πώς το προτιμάτε, χωρίς να υπάρχει αλλίωση της γεύσης. Στις καστανές τις ζάχαρες βρήκα αρκετή διαφορά μεταξύ τους. Βεβαίως μεταξύ της λευκής ζάχαρης και της καστανής υπάρχει μεγάλη διαφορά. Η καστανή ζάχαρη είναι πιο συμβατή με τον καφέ. Να σας πω όμως ότι και τα ζάχαρα ανά 100 γραμμάρια και ο γλυκαντικό τους δείκτης αποδεικνύει ότι είναι και οι δύο με τις ίδιες θερμίδες. Παρόλα αυτά, να σας το ξαναπώ άλλη μια φορά, η λευκή ζάχαρη βγαίνει από ζαχαρότεφλο, ενώ η καστανή, ιδίως αν είναι βιολογική και ντεμεράρα, βγαίνει από ζαχαροκάλαμο. Άρα, εκτός από τις θερμίδες, οι οποίες είναι καύσιμη ύλη, έχουμε και περισσότερα οργανικά χαρακτηριστικά. Μεταξύ τους βεβαίως μου άρεσε η τελευταία, η οποία ακόμα και από τους κρύσταλλους και από την σκέτη κατανάλωση που έκανα, χωρίς να είναι σε διάλειμμα, ήταν η καλύτερη, δηλαδή και βιολογική και ακατέργαστη και ντεμεράρα, και φαίνεται, όπως σας ξαναδείχνω στη φωτογραφία, από τη μορφή η κρύσταλλη είναι τελείως ακανόνιστη, μοιάζει πιο φυσική από όλες. Άρα κατά τα δικά μου κριτήρια, που βέβαια πίνω τον καφέ σκέτο, αν θα αναγκαζόμουν να βάλω ζάχαρη, θα επέλεγα την ακατέργαστη καστανή ζάχαρη ντεμεράρα και την αγάβη. Μετά την καρύδα, η οποία μου κάνει ιδιαίτερη έκπληξη το πόσο όμορφα συνδυάστηκε με τον καφέ, και μετά όλα τα υπόλοιπα δεν έχει σημασία, τη σειρά. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Μην ξεχάσετε να πατήσετε εγγραφή, το καμπανάκι, να παίρνετε ενημερώσεις για νέα βίντεο και για νέες έρευνες πάντα για τον καφέ. Θα τα πούμε σε ένα επόμενο. Make it at home.